Τι γίνεται με τις μάσκες. Κοιτάξτε, το θέμα με το υγειονομικό υλικό είναι πάρα πολύ σοβαρό και σημαντικό. Έκαναν την κίνηση χθες να μειώσουν το ΦΠΑ. Από το 24 στο 6%. Έτσι. Σημαντική μείωση. Αλλά για να δώσουν κίνητρο για να έχουμε τα προϊόντα αυτά και στους καταναλωτές να βγαίνει πολύ φθηνότερο πλέον. Όμως υπάρχουν και καταγγελίες και σήμερα για εσωκέρδια. Έχουν τσιμπήσει πάρα πολύ οι τιμές. Και πρέπει να το δει αυτό το Υπουργείο Ανάπτυξης. Δεν είναι το ρεπορτάζ σου αυτό. Από την άλλη όμως, δεν υπάρχουν μάσκες στην αγορά. Και όταν λέμε ο ίδιος ο κύριος Τσιόδρας ότι υπολογίζουμε ότι έχουμε περί τα 3.000 κρούσματα στην Ελλάδα και ενδεχομένως να είναι και παραπάνω, εχθές ήταν 3.000, σήμερα μπορεί να είναι... Η εκτίμηση για περισσότερα, έτσι, για περισσότερες χιλιάδες. Αυτή είναι η εκτίμηση, παιδιά, σύμφωνα με μαθηματικά μοντέλα. Ωραία, με ωραία. Χαρακτηριστικά του ιού και τα βαριά περιστατικά. Ο κόσμος πια χρειάζεται μάσκες. Ο κόσμος για να πάει στο σούπερ μάρκετ χρειάζεται να πάει με τη μάσκα του. Ο κόσμος για να πάει στο φούρνο χρειάζεται να πάει με τη μάσκα του. Γιατί δεν έχουν δώσει μάσκες στην αγορά? Έχω την αίσθηση ότι αρχικά δίνεται η μάχη να βρεθούν μάσκες για το υγειονομικό προσωπικό. Για τους γιατρούς, τους νοσηλευτές, μας λένε λοιπόν ότι δίνεται σοβαρά το μέτωπο αυτής της μάχης και έχω την αίσθηση ότι θα έχουμε τις επόμενες μέρες και κάποιες οδηγίες, ότι θα γίνουν πράγματα για τις μάσκες όσον αφορά τα φαρμακεία της γειτονιάς. Γίνεται μια δουλειά, πρώτα ολοκληρώνονται τα ζητήματα και μετά μας ανακοινώνονται. Είναι πολύ σημαντικό που το αναδεικνύετε και εσείς από την εκπομπή σας και εμείς εδώ είμαστε. Να βλέπουμε εντάξει, κάθε απλά ξέρεις τι γίνεται. Επειδή Δέσποινα, λίγο πολύ περισσότεροι πλέον, κακά τα ψέματα, μένουμε σπίτι και προσπαθούμε να προφυλάξουμε τους εαυτούς μας, τους οικείους μας, τους γονείς μας, τα παιδιά μας. Παρ' όλα αυτά, όταν αναγκάζεσαι να πας μέχρι το σούπερ μάρκετ για να πάρεις τα απαραίτητα, νιώθεις πιο ασφαλής αν βάλεις τη μάσκα, φορέσεις τη μάσκα και για τον εαυτό σου και για τους γύρω σου. Γι' αυτό ο κόσμος ζητά μάσκες, για να βγει 5-10 λεπτά να πεταχτεί μέχρι το σούπερ μάρκετ. Να μπει μέσα, να πάρει τα απαραίτητα και να φύγει. Η μάσκα σε προστατεύει, όπως και να έχει. Γι' αυτό γίνεται τέτοια... Επιμένει τόσο πολύ και ο κόσμος και ζητά να έχουμε μάσκες στο εμπόριο και να υπάρχουν μάσκες και αποθέματα. Θες παραδόθηκαν στον Υπουργό 50.000 μάσκες από την κινέζικη κοινότητα. Ναι. Θα το είδατε αυτό όσον αφορά. Το είδαμε, βέβαια. Σε δομές της χώρας. Και είναι και πάρα πολύ συγκινητικές, με συγχωρείς που διακόπτω, και οι δωρεές που γίνονται και στα νοσοκομεία μας. Με αναπνευστήρες. Για τους αναπνευστήρες, λέω, ναι. Και θα έχουμε και στη συνέχεια, όπως μαθαίνουμε, καθώς είναι συγκινητική ανταπόκριση και ατόμων στην Ελλάδα που θέλουν να μπουν μπροστά και να βοηθήσουν γιατρούς και νοσηλευτές στη μάχη αυτή που γίνεται. Αναμένουμε, λοιπόν, και σε ό,τι νεότερο θα είμαστε και πάλι σε επικοινωνία.